Φούσκας Awards, μια παραγωγή της Top Gun Production. Παρουσίαση Ανδρέας και Κώστας Τζανής. Συμπαρουσιαστής ο Μικρός Γρηγόρης. Τα πρώτα Φούσκας Awards λοιπόν, με την πλειοψηφία των παιχτών να είναι εκεί μαζί με τις οικογένειές τους. Βλέπετε πλάνα από το πάρτι που ακολούθησε. Ένα challenge είπαν να κάνουν, ήταν αποτυχημένο και δεν ακολούθησε κανένα μετά. Οικογενειακό διπλό. Με εκπληκτικές απόκρουση της χρονιάς. Και άλλη απόκρουση του Μίτσου. Μουσική από τον DJ Mike. Και άλλη απόκρουση του Μίτσου σε 7χρονο και ο Μίτσος αποκτά ψυχολογία. Και άλλη στο Γιάννη. Μα τι τέρμα είναι αυτό. Και ένα τάκλινγκ του μικρού στο Γιώργο τον ψηλό με περίσσιο θράσος. Συνεχίζει ο Γιάννης εδώ την πάσα στον μικρό. Άλλη μια απόκρουση του Μίτσου. Και μια τελευταία φάση το οικογενειακό διπλό. Εδώ το χτύπημα καθαρό πέναλντι, το οποίο αναλαμβάνει ο Πιτσιρικάς να εκτελέσει. Γρηγόρης και γκολ. Τώρα και στην απονομή το βραβείο μας, την οποία θα ακολουθήσει το top 10 της χρονιάς. Καλησπέρα σε όλους τους πύραυλους και τους μελιτζανάτους. Βρεθήκαμε εδώ για τα πρώτα Φούσκας Awards. Όπως ονόμασε ο φίλος Τζανής. Ευχαριστούμε πολύ τον DJ Mike από την Ήπιζα. Τα μέλη της Top Gun Productions, εμένα δηλαδή τον Κώστα και τον Γιάννη. Μπράβο, μπράβο. Και φυσικά αυτός που θα ευχαριστήσουμε πιο πολύ από όλους είναι ο συνδετικός κρίκος όλων, που θα μας βγάλει και ένα λόγο, που είναι ο πρόεδρος μας, ο Βασίλης. Να πω ότι αυτό που κάνουμε σήμερα είναι εξαιρετικό, είναι υπέροχο. Να είστε παιδιά καλά όλοι, να είμαστε καλά όλοι. Με ακούτε? Δεν ακούμε ή πίσω, δεν ακούμε. Δεν πειράζει. Να είσαστε όλοι καλά, να είμαστε όλοι υγιείς. Να μαζευόμαστε και μακάρι κάποιοι από εσάς έχετε γνωρίσει το Μάκη. Το Μάκη, συγγνώμη Μάκη, υπέροχο Μάκη. Και το Σαράντι. Μάκης όμως και Σαράντης ήταν τα σημεία αναφοράς για εμάς, παραδείγματα. Μάκη, ελπίζουμε να ξανάρθεις. Μακάρι εμείς να φτάσουμε και να παίζουμε σαν και σένα. Και επίσης παράδειγμα το Μίστα ο Σαράντης. Όσοι δεν τον έχετε γνωρίσει, έπαιζε μέχρι 69. Τώρα, για το κομμάτι που λέτε πρόεδρος και αυτά, εγώ θα να πω και εσείς είσαστε οι πρόεδροι. Άσε ρε γατάκι που διώχνεις άτομα έτσι. Εσείς είσαστε, γιατί πραγματικά όλη αυτή η διοργάνωση από το Γιάννη, από όλα τα παιδιά, τα Ανδρέα, εδώ, Top Gun Productions και όλα τα σχετικά, είναι κάτι διαφορετικό από ό,τι κάναμε τα προηγούμενα χρόνια. Με πρωτοβουλία του Ανδρέα το 2019. Να μην τα δείτε μετά. Ο Γιάννης. Άσε ρε Άδωνη. Και από τους πιο πιστούς καινούριους φανατικούς ο Κώστας. Κώστας. Τώρα, από τους πιο παλιούς, όπως έλεγε ο Μίτσος, εδώ για το σταθερό goalkeeper, το πιο δυνατό χειροκρότημα. Για το μοναδικό goalkeeper. Ο Χάρης, με ένα κενό, έλειπε κάποια χρόνια στο εξωτερικό ο Φώτης. Ο Φώτης είναι ένα από τους πολύ παλιούς. Και για όποιον δεν το θυμάται ή δεν το ξέρει, είχε ξεκινήσει όλο αυτό το παρεάκι, εντάξει τώρα είμαστε 4 από τους παλιά, το 2003. Το γεγονός ότι είναι 22 χρόνια αυτή η ιστορία είναι νομίζω εντυπωσιακό και σε όσους το αναφέρω σε άτομα που είναι εκτός εδώ της παρέας, εντυπωσιάζονται και θα έλεγα ότι ζηλεύουν κιόλας με την καλή έννοια και να είμαστε καλά να τους συνεχίσουμε και για άλλα 10-20 χρόνια όσο αντέχουμε. Τόσο λίγο. Όσο θες εσύ. Στα 80, με το πει θα κόμαστε. Και έρχεται και η νέα γενιά. Γιαννάκη Τζούνιορ.
υπάρχει. Οπότε ανανεώνονται αυτά και άρα έχουμε όλα τα εχέγγυα να το κρατήσουμε λίγο περισσότερα χρόνια και να είμαστε καλά. Λοιπόν, δύο λογάκια. Ένα τελευταίο. Ότι αυτά τα 22 χρόνια και όλα τα παιδιά που συμμετέχουν από όποτε ξεκίνησαν, άλλοι 1 χρόνο, άλλοι 5, άλλοι 10, πραγματικά το κομμάτι της μπάλας Παρασκευής για όλους μας είναι ψυχοθεραπεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, αποφωτιζόμαστε όλοι και έτσι όπως το έχουμε κάνει και μια ωραία παρέα, είναι ακόμα καλύτερο. Αυτό παιδιά να είμαστε καλά, να παίζουμε, να γουστάρουμε και να είμαστε όλοι με υγεία. Αυτά. Εδώ σε όλα αυτά που είπαμε πριν, ευχαριστώ και να ευχαριστήσω όλους που με κρύα, με 0 βαθμούς, με στολές ακόμα που ήρθαμε μας χαρεμένοι. Παίζουμε μπάλα κάθε Παρασκευή και φέτος από τις 46 Παρασκευές που ξεκινήσαμε, χάσαμε μόνο τη Μεγάλη Παρασκευή γιατί κάποιοι είχαν κλειστό το γήπεδο. Να περάσουμε στα βραβεία μας. Φούσκας Awards για πρώτη χρονιά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο σκόρερ. Στην τρίτη θέση με 54 γκολ ήταν ο Γιώργος ο Κοτσίδας. Ένα καιρό του. Δεύτερος ήταν ο Ανδρέας με 111 γκολ. Και πρώτος ήταν ο Γκρινιάρης, όπως αναφέρει ο Κατσάρος, ο Γιάννης με 159 γκολ. Ευχαριστώ την μαμά μου, τον παπά μου, τον μάνατζερ μου, τον πρόεδρο, τη γυναίκα μου που αναγκαζόταν να παίζει PlayStation την Παρασκευή για να άρρομαι. Αυτό γράφω. Και του χρόνου 200. Θα βοηθήσω τώρα. Πόσα είναι τώρα? 179. Και ξέχασα να σας πω ένα special thanks στον Κατσάρο. Εκεί πίσω. Στον Κατσάρο, τον εξωτερικό συνεργάτη μας. Άσε ρε. Λοιπόν, στην επόμενη κατηγορία ξέρεις να διαβάζεις τι λέει εκεί. Ναι, λέει. Ασίστ. Πρώτος στους ασίστ. Λοιπόν, τρίτος στους ασίστ ήταν ο Γιάννης με 54. Δεύτερος ήταν ο Ανδρέας 7 με 58. Και πρώτος, ο οποίος θα να παραλάβει το βραβείο του, ήταν με 71 ασίστων. Κάτσε, γιατί σηκώνεις έτσι, ο Ανδρέας! Ευχαριστώ τη μαμά του Γιάννη, τον παπά του Γιάννη, τον άντρα του Γιάννη και όποιος έβαζε τα γκολ. Ο μεγάλος ερθιτόρος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, στην τρίτη κατηγορία από τα στατιστικά που κρατούσαμε φέτος είναι ο Highlander που έλεγα εγώ. Η Iron Man είναι οι συμμετοχές. Δεύτερος και τρίτος μαζί στις συμμετοχές ήταν ο Ανδρέας με 44 στα 45. Ο Τανής με 44 στα 45 και στο πρώτο με 45 στα 45 άκουσα ανάπηρος. Ο Ανδρέας. Ο Ανδρέας. Μια δήλωση ότι κουτσός, ανάπηρος, με μισό πόδι, με μισό χέρι, με στραγγουλισμένο γόνατο, πάντα θα είμαι εδώ και θα παίζω. Στραγγουλισμένο αστράγαλο καλά, λέει, θα είμαι εδώ και θα παίζω για τα παιδιά. Iron Man! Ευχαριστώ πολύ.
είναι το βραβείο δύναμης. Λοιπόν, το βραβείο δύναμης, λοιπόν, θα πρέπει να το καταλάβει μόνος του ποιος θα το πάρει. Με το 1, 2, 3 που θα σας πω, ξέρετε τι θα κάνουμε. 1, 2, 3. Έλα να νιώσεις πως είναι η ζωή και όλα τα ωραία ό,τι Παρασκευή. Είναι η βραβείο, είναι για σένα. Και αυτό χτυπάει καμπάνα, Μάκη. Είναι για το μεγάλο άτομο της χρονιάς. Έλα. Σιγά σιγά, Μάκη, έτοιμα χρόνο. Ο οποίος... Σιγά σιγά. Ο οποίος τόσα χρόνια μας δίνει δύναμη και θάρρος και κουράγιο για να παίζουμε. Ήταν το άτομο της χρονιάς μετά το Πάσχα, γιατί αλλαξοπίστηκε και πήγε να παίξει αλλού βέβαια. Αλλά εντάξει, θα συγχωρούμε αυτά. Θα πάρει το βραβείο του που λέει πάντα πύραυλος, γιατί οι συμμετοχές του ήταν και πολλές φορές και τους πύραυλος. Μπράβο, μπράβο. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους. Η παρέα πάνω απ' όλα ήταν για μένα ό,τι καλύτερο. Και το έχω κάνει ψέματα και μάλλον θα το πάρω πίσω ξανά. Σε περιμένουμε. Ειδικά εγώ που θέλω. Λάμνα. Μπράβο. Μάκης, Μάκης. Λοιπόν, ένα από τα αγαπημένα μου βραβεία είναι το επόμενο. Για διάβασε μικρέ, τώρα το μάθεις να διαβάσεις. Όλοι καταλαβαίνετε τι εννοούμε. Έλα, κάμε. Μην πιάσεις, να πούμε αποτελέσματα. Εδώ κάτσε γιατί δεν βλέπω, μεγαλώνω. Λοιπόν, κάτσε, 13 φάουλ, στην τρίτη θέση είχαν ο ψηλός. Και ο Πότης. Ο ψηλός σε λιγότερες παρουσίες. Τα κατάφερε, ναι. Άρα. Ας μην κάνει τρίπλες. Λοιπόν, δεύτερος είναι ο Γιάννης με 20 φάουλ. Μπράβο. Το προσπάθησα να Και πρώτος, αυτός που έκλεισε τα 30 φάουλ. Αυτός που έπεφτε χωρίς λόγο, που τον έχουν κλαδέψει φαντάσματα, που τον έχουν κλαδέψει πάντες, είναι ο Γιώργος ο Κοτσίδας. Μπράβο. Πρέπει να φτάσει μαζί, ο διάδοχος. Να μας πεις δύο λόγια. Αυτό το βραβείο, χωρίς την παρουσία όλων σας, δεν θα το προφυλούμε. Ακόμη ξεμένα έχει κάνει. Κάθε παρουσία ήταν ευκαιρία για αυτό. Και σκατότερα. Η κατηγορία τα αυτογκόλ. Υπήρξαν καμιά 20 παίκτες που βάλαν αυτογκόλ. Θυμιζόμαστε για την ποιότητά μας. Όχι, δεν έχω για όλους γιατί ξεχώρισαν Δύο. δύο αυτογκόλ. Ευχαριστώ. Ο ένας είναι ο Νίκος ο Μαλιάς που λείπει σήμερα. Μπράβο, μπράβο. Τον Νίκο. έτσι ο πρωτάμας ερχόταν. Γιατί τον λέμε μαλλιά με μουσικό τσίρα δεν το καταλάβει. Και ο άλλος θα το πεις, το θυμάσαι. Ναι, είναι ο Χάρης ο Μεναντόπουλος που είναι αυτό το λάθος μας. Μια δήλωση, μια δήλωση. Συγκινημένος. Πώς το λένε, μου έδωσε και αυτό έπρεπε ο Μίτσος που λέει σε μένα γκολ δεν μπορείς να μου πάρεις. Οπότε έβαλες ένα, έβαλα τέτοιο. Οπότε Μίτσο, του χρόνου την πλάση και την πλάση να πρέπει να έχεις από μένα. Ναι, μάλιστα. Η επόμενη κατηγορία που θα δώσει εδώ αξιαγάπητος μαυριλικός γιος μου είναι ο Rookie of the Year. Ρούκι. Ο οποίος είναι ο Γιαννάκης Τούλιος. Μπράβο. Συγχαρητήρια Γιαννάκη, και πες μου πόσο χρόνο είσαι. 14. Μπράβο, μια δήλωση στον παπά. Εξαιτίας του μπαμπά έγιναν όλα αυτά. Εξαιτίας. Ρούκι υποψήφιος.
υποψήφιος ήταν και ο Δημήτρης, αλλά ερχόταν και από πέρσι. Έχει συμμετοχές, οπότε το δώσαμε στο πιο νέο της ομάδας. Λοιπόν, αλλά στα δοκάρια, λοιπόν, τρίτος με 10 συνολικά ήμουν εγώ για να μιλάω ονόματα. Ευχαριστώ. Μπράβο. Δεύτερος ο Ανδρέας με 14 και πρώτος, αυτός που έσπασε τα δοκάρια με 37 ήταν ο Γιάννης. Μπράβο. Παρακάλα, στο πλεκτόνα πάει παρά. Στο κάνει μη χτυπήσει, το όνειρο μη σταματήσει. Έτσι ενωμένοι να τις γράψανε να το δοκάρι. Στην επόμενη κατηγορία υπήρξε ένας άνθρωπος που έπαιξε μόνος του. Επίκληση Βαλβίδα. Εδώ κατευθείαν. Ποιος θα είναι άραγε? Η κάμερα κατευθείαν δεν χρειάζεται. Δικαιωματικά σου ανήκει. Η αλήθεια είναι ότι η καημένη μπάλα έχει ακούσει πολλά από μένα. Ακούει χρόνια. Να συνεχίσει να ακούει. Έπρεπε λοιπόν κάποια στιγμή κάτι. Η βαλβίδα της μπάλας. Να είστε καλά. Λοιπόν, τελευταίο βραβείο για να μην καθυστερούμε να πάμε να παίξουμε και λίγο. Είναι το βραβείο του Κώστας Μούφα βαθμολογία MVP Awards. Μια βαθμολογία που έβγαλε μόνο στο το κεφάλι του. Δεν ξέρω πώς τα κατάφερε. Άρη, μπράβο. Υπήρξε χτες μια ανατροπή που λέτε. Υπήρξε μια μεγάλη ανατροπή. Ανατροπή ήταν. Ήταν αισθημένο. Άλλοι φωνάζουν ότι ήταν αισθημένο. Άλλοι θα σας πούν και από κοντά πώς έγινε. Λοιπόν, τρίτος στους MVP είμαι εγώ. Δεν μας ενδιαφέρει. Μας ενδιαφέρει η κόντρα. Δεύτερος και για έναν μόλις βαθμό και πίσω από τον πρώτο είναι ο Δημήτρης. Ο οποίος έκανε μια καταπληκτική σεζόν. Αλλά έλειψε διαγωνιστικές και κατάφερε. Με όρκο λίγης χτες που στο γήπεδο φώναζαν εδώ όλοι πυραυλοί, ο Γιάννης MVP μου. Τώρα πρέπει να κάνεις πολλές δηλώσεις και για την ομάδα του εξηγές. Για την ομάδα. Καταρχάς αυτά τα παίρνεις του σημάτων που λένε δεν τα έχετε. Δεν κόστισε. Του είπα να παίξουμε 8-6 για να το... Ποιος τη λύσω? Κάτσε κάτω. Έχω να πω ότι το βραβείο αυτό έχει μεγαλύτερη αξία γιατί το πήρε με την αξία του πραγματικά. Μας του πάρεις τώρα. Εντάξει, άντε καλά. Το μόνο που έχω να πω... Πριν από αυτό μπορώ να παρομοιάσω τη φιλία σας που έχει δημιουργηθεί φέτος σαν το κούλι του Μητσοτάκη με τον Άδωνη. Έτσι. Αναγνωρίζουμε. Κάτι σπάνιο. Αναγνωρίζουμε η προεδράρα μας. Ωραία. Λοιπόν, το μόνο που έχω να δηλώσω για αυτό το γραφείο είναι Κατσάρο δεν σε χάλασε. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους αυτούς που μαζευτήκαμε εδώ. Είμαστε μια υπέροχη παρέα. Τις γυναίκες μας που μας υποστηρίζουν. Τα παπιώνα σου. Μπράβο, μπράβο. Γυναίκες. Εγώ έχω να πω ότι μια φορά γύρισα 1 η ώρα και ανησύχησε η γυναίκα μου ότι βγήκανε κλέφτες. Αυτό είναι γεγονός. Αυτό δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Ευχαριστώ σε όλους. Ευχαριστώ σε όλα τα άτομα που βρισκόμαστε εδώ, που είναι η ψυχοθεραπεία μας, που λέμε τα προβλήματά μας, σημαντικά και ασήμαντα. Πήραμε και τίποτα. Ευχαριστώ. Μπράβο. Λοιπόν, εγώ το μόνο που έχω να πω είναι ότι τα γνώρισα τα παιδιά πριν 10 χρόνια περίπου. Με αγκαλιάσαν όλοι, αγκαλιαστήκαμε όλοι. Έχουμε πει εδώ τα αστεία μας, έχουμε κάνει τους χορούς μας, έχουμε πει όμως τα προσωπικά μας, έχουμε βρει λύσεις για πολλά πράγματα, έχουμε μιλήσει ακόμα και στο πάρκινγκ μέχρι τις 4 η ώρα το πρωί. Και απλά θα ήθελα αυτό να συνεχιστεί για πολλά χρόνια ακόμα. Αυτά από μένα, να σας καληνυχτήσει και ο Τζανής και να ευχαριστήσω όλους. Πάνω μόνο, ναι. Μουσική DJ.
Number 10. Η βαθιά παλιά που γίνεται και η φανταστική συνεργασία Κωστή Αναγνωστόπουλου που ξεκίνησε από θέση offside και Ανδρέα 1-2 γκολ. Number 9. Η φανταστική πάσα του Ανδρέα χωρίς να βλέπει στο Γιώργο τον Ψηλό, ο οποίος κατεβάζει και στέλνει την μπάλα φαλτσαριστά στην απέναντι γωνία. Number 8. Η βαθιά παλιά που γίνεται προς τον Κωστή τον Αναγνωστόπουλο με ένα απλό σκαψιματάκι. Περνάει το Τζανί, εκπληκτικό γκολ. Number 7. Το γκολ που άφησε άγαλμα το Μίτσο. Ένα σουτ του Τζανί από το κέντρο σχεδόν. Χωρίς σχόλια. Number 6. Το γκολ ταλαιπωρία. Κωστής Αναγνωστόπουλος πρώτο σουτ. Ανδρέας δεύτερο. Ανδρέας προσπαθεί το τρίτο. Τέταρτο από τον Κουφουγού. Και η φάση συνεχίζεται. Κι άλλα από τον Αναγνωστόπουλο κι άλλα από τον Ανδρέα. Πέφτουνε κορμιά. Και ο Γιάννης λέει να δώσει τη λύση με μια γκολάρα από μακριά. Number 5. Η μακρινή παλιά που γίνεται. Ο Κωνσταντίνος ξεκινάει λίγο πάνω από το κέντρο και κρεμάει εντυπωσιακά τον τερματοφύλακα. Number 4. Ο Δημήτρης η βαθιά παλιά, ο Ανδρέας φοβερή προβολή αλλά Ζλάταν για ένα υπέροχο γκολ. Number 3. Γιάννης προσποιείται στον Αναγνωστόπουλο. Γιάννης ξανατρίπλα. Γιάννης και ένα κρεμασματάκι στον Άρη τον Ψηλό. Number 2. Η σχεδόν επανάληψη ενός γκολ που είδαμε και νωρίτερα. Ο Ανδρέας δίνει την μπάλα στον Γιώργο τον Ψηλό και αυτός κρεμάει το ράγκο φαλτσαριστό στην απέναντι γωνία. Και number 1. Ο άνθρωπος στον γκολ, ο γκολ μασίν, ο Γιάννης περνάει ανάμεσα από 2 από 3 και εκτελεί στο γάμα του Τζανί.